Πάλι ξανά. Ναι. Μετά από 3 μέρες. Ναι. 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 Το μπαμπές. Single player. Το μπαμπές. Μπαμπές. Hardcore mode. Σκάσε. Γιατί? Α, πού είχαμε μείνει? Συνεχίζουμε. Νομίζω έτσι, δεν Αυτό θυμάμαι έχω καλά. εγώ. Νομίζω, δεν θυμάμαι καλά. Α, ναι. Πρέπει να κόψεις... Στο γουγούνι. Και όχι γουρούνι. Τι είναι αυτό? Α, εδώ ψήνει ακόμα. Ναι. Πώς έχει, συνέχισε τώρα εκεί μέσα θα βραδιάς. Τι να κάνω ρε βλάκα? Απ' την άλλη μεριά, από εδώ πίσω. Εδώ. Πού ρε παιδί μου? Από εδώ. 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 Όχι, βλάκα, όχι το τέρτ με το... Δεν όλα σε πειράζουν. Όλα. Καλά πιο εύκολα. Ρε βλάκα, καταρχάς, τι εδώ θα μείνουμε? Θα μείνουμε μόνο για την πρώτη νύχτα. Α, για την πρώτη νύχτα. Να πάω να βρω ένα προβατάκι. Ναι, όχι δεν χρειάζεται. Να μείνουμε, να κάνουμε strip mining. Όχι striptease. Να βρω προβατάκι θέλω. Βλάκα, μην χαθείς όμως, έτσι θα σε βαρέσω. Μα την Παναγία. Δεν χάνουμε. Γουρούνι. Όχι, δεν έχουμε να Δεν πειράζει, μαζεύουμε μπριζόλες. Ρε βασικά χωρίς bed θα αργήσουμε να ξημερώσω ξανά. Τι άρεσε. Κοίτα πως είμαι σαν πορδίλας, δεν έχω τίποτα. Εντάξει, τώρα παίξε μέσα εκεί πέρα ζώο. Πάρουμε το κόλ, να πάρουμε και το φούρνο μας. Και πάμε. Άστο, το έχω. Περίμενε γιατί νυχτώνει. Ναι. Και ακούγεται αυτή η creepy μουσική όταν νυχτώνει. Τι? Σκάσε. Δεν πω σε άλλο βίντεο. Τι? Δεν πω σε άλλο βίντεο. Ποιο? Αυτό. Α, που θες να μου πεις? Γιατί με κρατάς σε αγωνία? Σάνχος. Α, δεν μ' αρέσει αυτό. Τι κάνεις? Τι έπαθες? Δεν καταλαβαίνω. Καταρχάς, νυχτώνει. Ναι, άστο λίγο. Γιατί να τα αφήσω? Εγώ το έχω. Ναι, όχι. Καταρχάς τόρτς. Α, Θα φτιάξουμε τόρτ μωρέ. δεν σε βλέπω εδώ μέσα. Κοίτα, καλή Βρήκα φορά. σε μάτια. Κοίτα, τι θα κάνεις. Άσε με λίγο να σου εξηγήσω. Λίγο. Τι Δεν έπαθες? πάει καλά έτσι. Όχι, καλά πάω. Μην το ξαναδείτε. Εδώ. Κοίτα, εγώ θέλω διακοσμήσεις από αρχή. Ωραία, και τώρα θα κλείσουμε. Εδώ πέρα. Εδώ. Κάτσε στα μάτια. Εδώ. Ούτως ή άλλως. Τι κάνει ρε το ζώο. Όχι, τι κάνω ρε μαλάκα, τι κάνω? Χριστέ άνθρωπε. Να το έχω έτσι, να έχουμε και θέα. Να καβλώνω, όχι. Τι? Στο ένα. Ή στο ένα? Στο ένα ανοιχτό παράθυρο άφησε. Α, ωραία. Γαμάτο, Και τι. Σπιταρώνω. Όχι, κοίτα, άσε λίγο. Τι? Θα πάρω αυτό. Ναι. Θα το ρισκάρω τώρα λίγο. Όχι, μην κάνεις μαλακία, θα έρθουν τα ζόμπι. Δεν έρθουν. Δεν έρθουν ρε. Έτσι. Να καβλώσουμε. Έτσι. Εκεί είναι. Και έχω μια ιδέα. Ζούμπα. Πάμε για mine. Όχι, κάτσε ρε βλάκα να φτιάξει πρώτο. Τι? Τρέβα το πέρα. Σφουρνώ. Τι έπαθες πάλι? Τι είναι? Δεν κατάλαβα. Τίποτα. Τι αυτό ήταν? Όχι, δεν θα το κάνω. Τι? Αν πατά έψιλον. Ναι. Τράβα στο mushroom. Αν πατήσεις το ένα, Ναι. πάει πάνω στο... Πάτε το ένα. Ναι. Τι έγινε? Πάτε το ένα. Α, δεν το... Όπα, τι έγινε? Έτσι θα έρθουν το zombie. Α, ναι. Κάτσε, το έχεις full το brightness. Ναι. Δεν το βγάλουμε, πού είναι? Όχι, ας το brightness, όχι, ας το brightness. Όχι, να φαίνεται κανονικό. Windows settings. Πού για? Α, brightness. Όχι μόντι, όχι μόντι. Στο 50 βάζω. Άντε. Εκεί κανονικά, Ναι, έτσι μισό. Done. Ω, τώρα είναι πιο ωραία. Έχει πιο σουρεαλισμό. Είναι πιο καβλά. Σουρεαλισμό. Τώρα Κολώνω να βγω έξω να πολεμήσω. Ναι, θα χάσει, θα Δεν πεθάνεις. πειράζει. Κοίτα, το έχω. Όχι. Εντάξει, χαλάρωσε. Πάμε για mine. Βάλε πρώτο το φούρνο κάτω. Οκ, τι? Και ψήσε και φτιάξε charcoal. Τσάρκολ. Κάτω το plank. Τι ήταν από εδώ? Ναι, κάτω το plank. Κάτω το plank και πάνω το wood. Τι λες? Σε βαράει η μάνα ναι ή όχι? Όχι. Εσένα?
Α, έτσι. Δεν το Ή ξέρω. κάτω το wood. Κάτσε να βάλω και αυτό. Όχι, όχι, όχι. Τα χρειαζόμαστε. Ναι. Ναι. Θα βγει και δεύτερο. Άστο. Και Θα τα ζημέλια. πάρουμε, άστο. Θα βγαίνουνε ρε, ναι. Οκ, οκ. Κλείστο, δεν μπορώ να βλέπω έτσι, φοβάμαι. Όχι, εγώ δεν φοβάμαι. Όπα, να το ζιόμπι. Να πάω να το... Όχι, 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 θα πεθάνει. Να πληθώ. Γιατί μετά θα έρθουν άλλα. Το ξέρεις τι έχει γίνει εσύ. Τι? Όμως όταν είσαι ένας σου έρχονται κι άλλα 5 μετά. Άλλα 5 Δεν ξέρω, γίνεται χειρότερο. Κάτσε να δεις τι θα κάνω τώρα. Όχι, φτιάξε με 2, φτιάξε με 2, φτιάξε με 2. Μ' άρεσε πιο πολύ. Φτιάξε με. Κατάλαβες εννοώ. 3. Δεν κατάλαβες εννοώ. Α, δεν πειράζει. Για αρχή θα καθυστερήσουμε Όχι, πιο πολύ έτσι, ρε. Δεν πειράζει. Να σπάσει αυτή η βλακία. Και φτιάχνει άλλο. Ναι. Καταρχάς όσο πάει θα γίνεται σκοτάδι. Ναι, γι' αυτό θέλουμε coal. Torch. Coal. What the... Και iron. Όπα, iron. Ω, δεν είναι το coal. Πάρε αφού. Α, προβλέπω εγώ. Προβλέπω. Τι προβλέπεις? Προβλέπω. Α, ναι, το έχεις ακριβώς. Ναι, ναι. Είδες, είσαι έξυπνος. Το συνεχίζουμε ευθεία, όχι. Θα τράβω πιο κάτω. Πιο κάτω. What the f... Έξυπνε άνθρωπε, έξυπνε. Ευχαριστώ, δεν Λοιπόν, περίμενα να μου το πεις αυτό. Είμαι. Αυτό να με κορυδεύεις. Έλα. Ναι. Πόσο κάτω? Εδώ σου πάει. Α, και να πέσουμε σε μια σπηλιά. Τι είναι το FPS? Άστο. Να βλέπουμε εδώ πέρα. Τι, πόσο πάμε? Ναι. Πόσο κάτω? Απα ακούνει στερίδα. Κάτσε. Οι θηρίδες δεν σκέφτονται damage. Ναι, όταν ακούνει τη στερίδα σημαίνει ότι κάπου εδώ έχει σπηλιά λογικά γιατί είναι ανοιχτά. Κατάλαβες? Πάμε. Όχι, μπας στο κάτω, μπας έτσι κάτω πόρτωμα. Κάτσε. Ω, είδες! Τυχερός. Είδες πώς το κατάλαβα ότι έχει και εκεί. Σου άνοιξε λίγο το φάρελο. Όχι, δεν θα το πεις αυτό. Πού να πάω τώρα? Τέρμα άλλο είναι το πιο κάτω. Άλλο ένα. Περίμενε, όχι, περίμενε τώρα. Τι? Επειδή είμαστε κουλτουριάδες, τράβω το μέχρι το 11. Να βρει και diamond. 11. Ναι, Τι λέει ρε? ναι ρε. Στο 11 είχα βρει 3 stack block of Άμα βρω diamond, καταρχάς δεν μπορώ να το πάρω. Δεν έχουμε καν αξίνα καλή. Έχουμε Κάτσε να iron. δούμε. Γιατί θα μπερδευτούμε, θέλουμε torch. Να σου πω. Τι? Τι πριν, τι παθαίνεις? Τι παθαίνεις? Αυτή η μουσική με τρομάζει. Ναι. Με τρομάζει αυτή η μουσική. Ω, τι έγινε? Είσαι ζώο. Γιουντιάβολο. Με τα options. Ναι. Music. Τι? Τέρμα. Φουλ είναι, ρε. Σβήστε. Γιατί? Ακούγεται πολύ δυνατά. Τέρμα. Εκεί. Όχι, καθόλου. Εκεί. Καθόλου. Καλό είναι. Άστο να ακούγεται, δεν πειράζει. Έχω σπίτι Minecraft. Α, ναι. Τώρα το παρατήρησα. Όχι τώρα. Ωραία. Από εκεί ακούγονται. Στο τι κι άλλο κάνω, ακόμα... Μπας και εξημέρωσα. Κάνεις. Τι κάνεις, τι θα βάζω στο κάτω τώρα. Όπα. Ναι. Κι άλλο iron. Είδες, ξέρω τι Θα κάνω. το τράψεις τώρα. Ξέρω τι κάνω. Εντάξει, τράψεις τώρα. Αυτό θα κάνω. Ναι, στο πάμε. Δεν ξέρω, θα δούμε. Γιατί πάμε κάτω. Θα δούμε. Αχα. 1, 2. Όπα. Το σκοτάδι. Χαϊ. Ξημέρωσε. Ναι, ιού. Όχι. Όπα, ακούω ζόμπις. Δεν πειράζει, κάτι. Εντάξει, να μην μπείτε μέσα. Θα σπονάρουν άμα δεν έχεις φως. Κάτσε να βγάλω αυτό. Γιατί? Θα σπονάρουν σου λέω. Κάτσε. Παιδί μου, εδώ βάλει φως εκεί μέσα, θα σπονάρουν σου λέω, εσύ χαζό. Αφού δεν θα μείνουμε εδώ, θα το κλείσω. Δεν πειράζει, άμα σπονάρουν. Τώρα τράψεις το iron. Ωραία. Για αρχή καλά. Πολύ καλά. Να Ναι. έχουμε iron. Έτσι. Ναι. Καλά, θα περιμένουμε να το ψήσουμε το iron. Και μετά. Το κλείνουμε. Ναι. Αυτά ήταν. Αυτό ήταν βασικά για σήμερα το βιντεάκι. Τα λέμε στο επόμενο ξανά. Ναι. Αυτά.
Άλλη τώρα πάτε να πάρουμε. Όχι άλλα γουρνάκια. Κι άλλα γουρνάκια. Γουρνάκι. Φάει το damage. Ω, αυτό είναι τέτοιο. Τι κάνω εδώ. Τι είναι.